Χαίρομαι πάρα πολύ που έγινα η αφορμή αυτό το βραβείο να ταξιδέψει μέχρι την Βόρεια Καστοριά, την πανέμορφη. Χαίρομαι πάρα πολύ που το παίρνω τη συγκεκριμένη στιγμή της σταδιοδρομίας μου, λίγο πριν το τέλος της. Εγώ τα τελευταία χρόνια θεά λογοτεχνία αποκαλώ τη λογοτεχνία. Νιώθω την ανάγκη να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στους λογοτέχνες που έκαναν τη δουλειά μου πιο όμορφη, πιο πλούσια και πιο αποτελεσματική. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος σήμερα γιατί το βραβείο που παίρνω είναι προς τιμή του κ. Βασίλη Αναγνωστόπουλου, που είναι ένας Θεσσαλός δάσκαλος. Ο δάσκαλος με την ευρεία έννοια του όρου, καταλαβαίνετε, που έχει κάνει πάρα πολλά στην ελληνική λογοτεχνία και θεωρητικά και πρακτικά γράφοντας βιβλία. Μάλιστα, πριν από λίγες μέρες κυκλοφόρησε ένα δίτομο έργο του με λαϊκά παραμύθια από την περιοχή της Θεσσαλίας και σε λίγες μέρες θα το διαβάσουμε όλα αυτά τα παραμύθια και θα χαρούμε πολύ. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι το βραβείο αυτό είναι πάρα πολύ τιμητικό για μένα και θα ήθελα να το αφιερώσω σε όλους τους εκπαιδευτικούς που βάλλονται πανταχώθεν σήμερα, αλλά πραγματικά δεν περιορίζονται στην μετοπική διδασκαλία, δηλαδή και μέσα στην τάξη, αλλά αποφάσισαν να ανοίξουν τις πόρτες των σχολείων και να βάλουν μέσα τους συγγραφείς και τους εικονογράφους, τους ανθρώπους που πρεσβεύουν την τέχνη και την προωθούν, αλλά και να βγούμε κι εμείς έξω από τα σχολεία και να έχουμε έτσι μια πολύ ωραία επικοινωνία για το καλύτερο των παιδιών μας. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ απόψε. Έχω κάνει ένα μεγάλο ταξίδι από την Κρήτη για να έρθω. Και φυσικά δεν έχω έρθει μόνο μου. Έχω φέρει μαζί μου μια κούκλα, η οποία, μες στην ψυχή της, έχει όλες τις καρδιές των δικών μου των παιδιών. Όταν το πρωί τους είπα ότι θα φύγω και θα ανέβω στην Αθήνα, μου είπανε, κυρία, επειδή μας αρέσουν πολύ τα παραμύθια και επειδή γιορτάζει αυτός ο μεγάλος ο παραμυθάς, ο Hans Christian Andersen, να του βάλουμε εδώ όλα μας τα φιλιά, όλες τις αγκαλιές θα το πάρεις μαζί σου. Και έτσι, αφού ήμουν ασυνόδευτη, τον πήρα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από τα βάθη της ψυχής μου. Δεν μπορώ να σας πω τίποτα για μένα. Τους περισσότερους ίσως να σας ξέρω διαδικτυακά και ίσως να με ξέρετε. Η δράση μου ξεκινάει πριν από 12 περίπου χρόνια σε ένα μεγάλο σιδερένιο κουτί. Δουλεύω μέσα σε ένα κοντέινερ. Όμως είναι ένα κοντέινερ που έχει πολύ ψυχή. Και όλη μέρα λέμε ιστορίες, παραμύθια και κάνουμε 1002 μαζί με τα παιδιά. Φέτο, γιατί αν σας πω για τα προηγούμενα χρόνια θα πάρει πάρα πολύ, αυτό που κάνουμε πολύ με τα παιδιά μου είναι ότι μιλάμε για συναισθήματα με αφορμή ένα βιβλίο του Αντώνη Παπαθεοδούλου, του σκηνιού τα Μανταλάκια. Φωτογραφίζουμε το λιμάνι συχνά, το Κούλα, όπως ξέρετε, ίσως οι περισσότεροι από εσάς, γιατί εκεί ζει ο δικός μας Τριγονοψαρούλης, του Βαγγέλη Λιόπουλου, και κάναμε ένα άνοιγμα στους γονείς. Γιατί πήραμε μέρος σε άλλο ένα μεγάλο παιχνίδι, τη βιβλιοτρεχάλα των εκδόσεων Ψυχολιός, και οι γονείς είναι ένα από τα αγαπημένα μας βιβλία. Οι γονείς είναι και η αιτία που πριν από περίπου 2 χρόνια ξεκίνησα να γράφω τη γνώμη μου για διάφορα βιβλία παιδικά και ίσως γίνονται γνωστά σαν τα παραμύθια του Σαββάτου. Φταίγανε οι γονείς. Με ρωτούσαν συχνά τι να πάρουμε, τι να πούμε, τι είναι καλό για τα παιδιά μας. Και έτσι κι εγώ άρχισα να λέω τη γνώμη μου. Δεν είμαι κριτικός βιβλίων, είμαι κριτικιά. Το κρί με ήττα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω επίσης να σας πω ότι επειδή γράφω πολύ και αρθογραφώ στις εφημερίδες και σε όλα τα μέσα σχεδόν που υπάρχουν στον τόπο μου, τα διαδικτυακά, θέλω να πω και σε αυτούς ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ που έφτασα όλα αυτά που γράφω και κάνω μέχρι και τον κύκλο και να αφιερώσω το βραβείο μου στα παιδιά μου. Γιατί χωρίς αυτά ίσως να μην ήμουν εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Είναι στο